Καλημέρα σε όλους και ειδικά σε αυτούς που αγαπούνε τα ελληνικά βουνά. Είμαι ο Σάκης ο Θανασίου από τη Λαμία. Είμαι στα 1720 μέτρα στα Κοκάλια, στο διάσωλο της περίφημης γραμμένης Οξάς. Ανέβηκα από κάτω από ένα χωριό, το Παλαιοχώριο Μηλαίων, γύρω στα 850 θετική ψωμετρική, με τη χρήση χιονορακετών. 21 Μαρτίου σήμερα, πάρα πολύ καλή ημέρα, πάρα πολύ ωραίο χιόνι και ξεκινάμε την περιγύηση. Στο βάθος, υψηλότερη κορυφή της Ελλάδας, ο Όλυμπος στα 2917 με τη Στεφάνη, την κορυφή. Κάτω ο Φθιωτικός κάμπος, ο Σπερχιός. Πιο πίσω του η Αγριόλευκη του Πηλίου στα 1453, το όμορφο Πήλιο. Ήτη, γνώριμο βουνό κοντά στη Λαμία, στα 2152 πύργος. Τα περίφημα αλπικά Βαρδούσια στα 2495 υψώνονται, ψηλότερη κορυφή τον Κόρακα. Το περιβόητο διάσελο της γραμμένης Οξάς με τη Σαράντενα στα 1926, πανέμορφα. Πολύ βάθος μέσα η Πελοπόννησος, ίσα ίσα φαίνεται ο Χέλμος και το Παναχαϊκό. Και πάμε δυτικότερα στο Πανετολικό στα 1926, στην όμορφη Καλιακούδα στα 2101. Μας κάνει τη χάρη ίσα ίσα να φανεί η Χελιδόνα στα 1726. Πιο υπηρετικά, πιο βόρεια. Αχνοφαίνεται η Τζουμέρκα, το καταφύδι της μπροστά, στα 2393. Πιο εδώ τα άγραφα, δεν ξέρω αν φαίνονται τώρα στην κάμερα, με το διάσωλο της Νιάλας και ψηλότερη κορυφή Καράβα στα 2101. Το όμορφο Βελούχι στα 2315 και τα χωριά από κάτω που ξεκινήσαμε, την ανάβασή μας. Οι χιονορακέτες μας, ο Σάκος μας και εγώ. Καλημέρα σε όλους, να είμαστε καλά, καλές αναβάσεις παιδιά.